Γεια σας και καλώς ήρθατε πάλι στο κανάλι μου. Ναι, το ξέρω, δεν είμαι εγώ αυτή που βλέπετε, είναι κάποια άλλη που ξύπνησε 9 η ώρα, δεν έβαλε ξυπνητήρι για να πάει γυμναστήριο, δεν έχει κάνει τίποτα απολύτως. Επομένως αυτό το βίντεο θα είναι ένα vlog στο οποίο θα δούμε τι τρώει ο Βασίλης μέσα στην ημέρα, που πολλοί μου έχετε ζητήσει στο Instagram. Βεβαίως! Ξεκινάμε από το πρωί. Τώρα είναι η ώρα 10. Επομένως ο Βασίλης θα φάει τα φρούτα του. Έχει πιει στις 6.30 γάλα, επομένως τώρα που είναι 10 η ώρα θα φάει τα φρούτα. Η κουζίνα είναι ένα χάος, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, στα φρούτα ουσιαστικά εγώ βάζω ό,τι φρούτα έχω στο σπίτι. Συνήθως προσπαθούμε να έχουμε αρκετά και διαφορετικά φρούτα, αλλά τα έχει δοκιμάσει σχεδόν όλα. Δηλαδή δεν έχουν μείνει φρούτα που να μην έχουμε κάνει εισαγωγή, εκτός από τύπου μάγκο δεν έχει φάει και δεν έχει φάει και ανανά. Ναι, όλα τα άλλα, τα περισσότερα που μου έρχονται τώρα στο μυαλό δεν έχει φάει. Άρα αυτό που κάνω είναι να του τα κόβω σε μικρά κομμάτια, ουσιαστικά στο μέγεθος του μικρού μου δαχτύλου, για να μπορέσει να τα γραπώσει και να τα φάει. Τώρα εντωμεταξύ αυτές τις ημέρες προσπαθώ να του κάνω λίγο έτσι εισαγωγή στο κουτάλι και στο πυρούνι, για να μπορέσουμε σιγά σιγά να κρατήσουμε και αυτά. Ορίστε κύριε, να σας σερβίρουμε. Για ξεκινήστε με μπανάνα, για να δούμε πώς θα πάει αυτή η μέρα. Μετά, και εφόσον έγινα λίγο άνθρωπος εδώ πέρα και ένιωσα λίγο καλύτερα, έφτιαξα και καφέ. Αυτός εδώ ο κύριος συνεχίζει και με τρολάρει μία ώρα μετά. Δεν είχε ιδιαίτερη όρεξη σήμερα να φάει και έχει γίνει αυτό εδώ που θα σας δείξω τώρα. Ναι, υπάρχουν και αυτές τις μέρες που λίγο βαριέται να φάει, λίγο μας παίρνει περισσότερη ώρα, αλλά δεν πειράζει, είναι όλα μέσα στο πρόγραμμα. Αυτό που θέλω να σας πω εγώ τώρα, σε αυτό εδώ το σημείο, είναι κάποια πράγματα που χρειάστηκα εγώ κατά τη διάρκεια που κάνουμε τη μετάβαση στις στέρεες τροφές και που ίσως σας βοηθήσουν, κάποια πράγματα που δεν μου δούλεψαν και γενικότερα να σας δείξω τι μπορεί να χρειαστείτε, τι μπορεί να μην χρειαστείτε κυρίως και όλα αυτά. Άρα, εσύ κάνε εδώ πέρα τη δουλίτσα σου, συνέχισε αυτό που κάνεις, πέτα τα όλα κάτω, δεν πειράζει. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από το βασικό. Το βασικό είναι το καρεκλάκι φαγητού. Αν με ρωτάς, θα έπαιρνα ένα πολύ πιο απλό καρεκλάκι φαγητού, γιατί αυτό εδώ, το μαξιλαράκι που έχει πίσω, βγαίνει δύσκολα, πλένεται δύσκολα και γενικότερα καθαρίζει δύσκολα. Επομένως θα διάλεγα ένα καρεκλάκι χωρίς αυτό το μαξιλαράκι. Ναι, κουράστηκες, ναι. Θα διάλεγα ένα καρεκλάκι χωρίς αυτό το μαξιλαράκι για να είναι πολύ πιο εύκολο στο καθάρισμα. Γιατί μπορεί να του παίρνει μία ώρα να φάει, εμένα μου παίρνει μετά μία ώρα να καθαρίσω. Δεν πειράζει, το έχω συνηθίσει αυτό το κομμάτι, απλά λέω ότι μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα λίγο πιο εύκολα. Τώρα, βλέπετε εδώ ότι δεν του έχω απολύτως τίποτα σε εξοπλισμό. Ωραία, ωραία. Όπως έχω πει και σε άλλο βίντεο, του έδινα λιωμένα. Ωραία. Επομένως, δεν έχω πολλά να πω για τον BLW, γιατί δεν είχα προσωπική εμπειρία. Μαμά, εσύ τώρα θέλεις να πας για ύπνο. Λοιπόν, πάω να τον βάλω για ύπνο και επιστρέφω. Εντάξει. Λοιπόν, να σας δείξω βασικά τι κάνω όταν τελειώνουμε το φαγητό.
Να με αφήσεις να μιλήσω λίγο. Να σας δείξω τι κάνουμε όταν τελειώνουμε το φαγητό. Για να πάει γρήγορα. Του έχω ένα φορμάκι, το οποίο είναι μόνο για φαγητό. Επομένως είναι πλήνε βάλε, δεν δίνουμε πολύ σημασία. Επομένως αυτό που κάνω είναι το βγάζω εδώ, που έχει επάνω όλη τη λαϊκή αγορά, το φορμάκι αυτό. Λοιπόν, εφόσον τον έβαλα τώρα για ύπνο, να σας μιλήσω για κάποια πράγματα σχετικά με το φαγητό. Αρχικά σας έδειξα το καρεκλάκι και έχω επιλέξει τελευταία να του φοράω ένα φορμάκι για φαγητό που δεν θα με νοιάζει ιδιαίτερα αν λερωθεί, θα είναι πλήνε βάλε, δεν θα με νοιάζει καθόλου το τι θα πάθει αυτό το φορμάκι, ποια θα είναι η τύχη του. Και γιατί κατέληξα σε αυτή τη λύση και όχι στη λύση κάποιας σαλιάρας. Αρχικά είχα πάρει μια ολόσωμη σαλιάρα η οποία έμπαινε εδώ, δηλαδή αυτό έμπαινε με βεντούζες επάνω στο τραπεζάκι του καρυκλακίου και η σαλιάρα με βέλκρο συνδεόταν εδώ και όλα ok. Μου έπαιρνε λίγη ώρα να το καθαρίσω όλο αυτό, αλλά για κάποιο καιρό δούλεψε. Έως ότου ο Βασίλης έμαθε να ανοίγει το βέλκρο, αυτό εδώ δηλαδή, και όλα τα φαγητά έπεφταν έτσι κι αλλιώς στα ρούχα του. Επομένως αυτή η λύση κράτησε 1-2 μήνες βαριά. Άρα νομίζω ότι για μένα δεν πολύ άξιζε σαν αγορά, γιατί έμαθε γρήγορα να ανοίγει το βέλκρο και πήγε στράφη όλο το προϊόν. Πολύ ωραίο αν το παιδί σας δεν μάθει εξ αρχής να ανοίγει το βέλκρο ή αν ξεκινάτε το BLW από πολύ μικρά μωράκια που νομίζω ότι δεν ξέρουν πώς να ανοίγουν βέλκρο, μπορεί να δουλέψει σε αυτήν την περίπτωση. Εμένα δεν μου δούλεψε παραπάνω από 2 μήνες γιατί ο Βασίλης το διέλυσε. Λοιπόν, άρα μία επιλογή για να μην γίνεται χάλια όλο το παιδί είναι αυτή. Άλλη επιλογή για μένα λιγότερο δραστική θα έλεγα, είναι αυτές τις σαλιάρες σιλικόνης, όπου πέφτουν όλα τα φαγητάκια εδώ. Βέβαια γίνεται και το φορμάκι ή οτιδήποτε φοράει το μωρό χάλια, αλλά μαζεύει και κάποια τροφή εδώ. Είναι λοιπόν μία λύση και αυτή. Βέβαια υπάρχουν σαλιάρες και υφασμάτινες, οι οποίες για μένα είναι λίγο χάσιμο χρόνο από την άποψη ότι πρέπει να πλύνεις και τη σαλιάρα μετά. Το ρούχο του παιδιού έτσι κι αλλιώς θα γίνει χάλια. Επομένως αυτή και η υφασμάτινη σαλιάρα εμένα δεν μου έχουν δουλέψει ιδιαίτερα καλά. Άρα προτιμάω τη λύση του να του φοράω ένα φορμάκι για φαγητό και να μην μας νοιάζει αν θα λερωθεί. Να σας δείξω επίσης και την ολόσωμη σαλιάρα. Ήταν αυτή εδώ και συνδεόταν στο κάτω μέρος της με βέλκρο με το τραπεζάκι. Επίσης ένα μειονέκτημα αυτό, ενώ είναι τύπου αδιάβροχο, δηλαδή δεν περνάνε τα φαγητά από μέσα από τα ρούχα, δεν μου στέγνουν ιδιαίτερα εύκολα και κάθε φορά που το όπλυνα το πρωί για να το φορέσει το μεσημέρι και δεν είχε στεγνώσει. Άρα λίγο αυτό με πήγε πίσω. Ως προς το υπόλοιπο κομμάτι της καρέκλας, εγώ αγόρασα μία επιφάνεια χαλάκι ουσιαστικά φαγητού λέγεται, γιατί ο Βασίλης ρίχνει αρκετά φαγητά κάτω στο πάτωμα και δεν θα ήθελα να μου λερώσουν το χαλί. Δηλαδή η κατάσταση που επικρατεί είναι αυτή εδώ τώρα, να σας δείξω. Η κατάσταση είναι αυτή, έχουν πέσει και στο χαλί βέβαια, αλλά ναι. Καταλαβαίνετε νομίζω τι εννοώ, έτσι. Άρα μία επιλογή είναι το χαλάκι φαγητού. Μία άλλη επιλογή που μπορείτε να επιλέξετε είναι το να πάρετε πλαστικό τραπεζομάντιλο που πωλούνται στη σούπερ μάρκετ και διάφορα τέτοια μαγαζιά. Μπορείτε άνετα να επιλέξετε μια τέτοια λύση που είναι πιο οικονομική. Ακόμα πιο οικονομική λύση είναι να μην στρώσετε χαλί στο συγκεκριμένο μέρος που θα βάζετε το καρεκλάκι του μωρού. Εγώ έχω βολευτεί μέχρι στιγμής με αυτή τη λύση, μου αρέσει γιατί πλένεται και πολύ εύκολα, δηλαδή το περνάω από πάνω με σφουγγαράκι κτλ. Αλλά νομίζω το ίδιο γίνεται και με το πλαστικό τραπεζομάντιλο. Άρα αυτές τις επιλογές εγώ έχω βρει να δουλεύουν. Πάμε σε κάτι άλλο το οποίο έχει να κάνει, θα σας δείξω αμέσως, έχω βάλει εδώ μια κούτα που βάζω πράγματα που δεν χρησιμοποιώ. Λοιπόν, όταν ξεκινήσαμε να τρώμε, αγοράσαμε αυτά εδώ τα μπολ. Και λέω αυτά εδώ τα μπολ γιατί ξαναλέω ότι δεν ξεκινήσαμε με BLW. Αυτά τα μπολ τα έχω πάρει από λιτό και έχουν ένδειξη που γίνεται άσπρο αυτό εδώ, αυτή εδώ η λωρίδα, όταν το φαγητό είναι πολύ καυτό. Άρα σε αυτή την περίπτωση εμένα με βοήθησε πολύ για να καταλάβω πότε είναι κρύο και πότε ζεστό το φαγητό και πότε είναι κατάλληλο να το φάει. Έχουν μικρή ποσότητα βέβαια, επομένως για πιο μετά δεν νομίζω ότι είναι κατάλληλα. Και πέρασα σε αυτήν εδώ τη λύση. Θα μπορούσαν αυτά τα μπολ να είναι περισσότερο εγώ με αυτά τα χρώματα.
Όχι. Λοιπόν, άρα πέρασα σε αυτή τη λύση. Βέβαια, αν με ρωτάτε τώρα, θα προτιμούσα να είχα πάρει με βεντούζες για να μπαίνουν στο τραπεζάκι του και να συνηθίσουμε λίγο την ιδέα του πιάτου. Δεν πειράζει, λάθη είναι αυτά, δεν θα γίνουν στο δεύτερο παιδί. Άρα υπάρχει και αυτή η λύση με διαχωριστικά εδώ πέρα που μπορεί ουσιαστικά να του βάλει τα φρούτα του και να βάλει και κάτι άλλο. Αλλά εγώ, όσο φορές το δοκίμασα μέχρι στιγμής, τα έχει πετάξει κάτω και τα μπολ και τα φρούτα και δεν μου άρεσε ιδιαίτερα, επομένως πρέπει να πάρω με βεντούζα. Τώρα εγώ του τα βάζω τα φαγητά του όλα πάνω στο τραπέζι και τα πιάνει και τα τρώει από εκεί, τα πιάνει και τα πετάει στο πάτωμα κατευθείαν. Λοιπόν, άρα επιλογές πιάτων, μπολ κτλ. Για μένα ήταν αυτές εδώ οι δύο. Και σίγουρα θα πάμε και σε κάποια με βεντούζες που είναι πάρα πολύ χρηστικά. Το επόμενο που θα σας δείξω είναι κουταλοπύρουνα. Για κουταλοπύρουνα αρχικά περιμένω τον Νίκο να μου φέρει ένα νέο σετάκι που έχουμε αγοράσει με πλαστικό πυρουνάκι, πλαστικό κουταλάκι. Αλλά πριν από αυτό χρησιμοποιούσα αυτό το κουταλάκι, το οποίο δεν είναι ιδιαίτερα βαθύ, όμως είναι πάρα πολύ μαλακό και το χρησιμοποίησα όταν έβγαζε δόντια για να μην τον ενοχλεί στο στόμα του. Πριν από αυτό είχαμε αγοράσει αυτά εδώ, δεν τα έχω τώρα διαθέσιμα, αλλά δεν μου άρεσαν γιατί παρατήρησα ότι στα κουταλάκια αυτά δημιουργήθηκαν πάρα πολλές γρατζουνιές και δεν ήθελα να υπάρχει περίπτωση να καταπιεί πλαστικό το παιδί από αυτό, επομένως τα ξεφορτώθηκα. Και τώρα είμαστε σε αυτήν εδώ τη λύση, το οποίο είναι παιδικό κουτάλι, είναι λίγο πιο μεγάλο και μια χαρά το χειριζόμαστε μέχρι στιγμής. Το χειριζόμαστε εγώ εννοώ, γιατί ο Βασίλης δεν ξέρει ακόμα να τρώει με κουτάλι. Είμαστε στην μετάβαση αυτή. Θα δούμε πώς θα πάει όμως. Έχω ξεκινήσει και του δείχνω λίγο το κουτάλι και το πυρούνι, πώς να τα χειρίζεται. Δεν το έχει καταφέρει τελείως ακόμα. Το προσπαθούμε. Αλλά θέλω να πάρω πλαστικό πυρούνι και κουτάλι για να είμαι λίγο πιο safe, γιατί λίγο το φοβάμαι το πυρούνι, ειδικά μην μπει σε κανένα μάτι. Αν και δεν έχει δείξει τέτοιες προθέσεις, αλλά ας είμαστε safe. Άρα μέχρι στιγμής δουλεύουμε με αυτά εδώ. Τώρα που το είδα εδώ μέσα στην κούτα, δεν είναι σχετικό με φαγητό, είναι σχετικό με το γάλα. Και εμείς το ανακαλύψαμε τον προηγούμενο μήνα. Είναι οι πιπίλες, η αλλαγή στις πιπίλες των μπουκαλιών. Όσοι από εσάς δίνουν γάλα φόρμουλας στο παιδί τους, θα πρέπει να τσεκάρετε συχνά την πιπίλα που έχει το μπουκάλι. Εμάς τα μπουκάλια που έχουμε έχουν συγκεκριμένες πιπίλες ανά κάποιους μήνες. Βλέπαμε λοιπόν ότι ο Βασίλης όταν έπινε γάλα δεν ρούφαγε με το ίδιο, με την ίδια δύναμη, με την ίδια θέληση τέλος πάντων όπως πιο παλιά και είδαμε ότι είχαμε κάνει λάθος στην πιπίλα. Έπρεπε να την είχαμε αντικαταστήσει με την επόμενη που είναι για μεγαλύτερες ηλικίες. Και έτσι όταν την αντικαταστήσαμε έπινε πολύ πιο εύκολα το γάλα του το παιδί και δεν είχαμε κανένα θέμα. Άρα να τσεκάρετε και αυτό στα μπουκάλια σας. Λοιπόν, μέχρι να ξυπνήσει ο Βασίλης, εγώ θα το μαγειρέψω το μεσημεριανό του που σήμερα είναι κοτόπουλο, κολοκύθι, καρότο, φασολάκια και έχει κολλήσει στο μυαλό μου. Και κουνουπίδι. Λοιπόν, είναι όλα πράγματα τα οποία έχει κάνει εισαγωγή, τα έχει ξαναφάει δηλαδή. Ουσιαστικά αυτή την περίοδο προσπαθώ να τον εντάξω στα δικά μας φαγητά. Τι σημαίνει αυτό? Τις προάλλες φάγαμε παστίτσιο και ο Βασίλης έβαγε μακαρόνια με κιμά. Δηλαδή τα μακαρόνια του παστίτσιου και με τον κιμά χωρίς σαλάτι, χωρίς καρικεύματα, χωρίς το οτιδήποτε άλλο. Για να μπορέσει σιγά σιγά να μπαίνει στα δικά μας φαγητά και εγώ να μαγειρεύω ουσιαστικά ένα φαγητό την ημέρα. Και τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι θα του φτιάξω ριζόγαλο, παιδικό ριζόγαλο ουσιαστικά χωρίς ζάχαρη για να το έχουμε για σνακ για το απόγευμα. Άρα πάμε να δούμε τι χρειαζόμαστε γιατί την έχω σημειώσει κάπου τη συνταγή, δεν θυμάμαι τι την έχω βέβαια. Πάμε. Λοιπόν, όσο θα βράζει το νερό για να βάλουμε το ρύζι, να πούμε κάτι σχετικά με το νερό, το πώς πίνουν τα μωρά νερό. Εμείς αρχικά πήγαμε σε αυτήν εδώ την επιλογή. Το ποτηράκι που το κρατάς δεν στάζει και πίνει ρουφώντας από το στόμιο ουσιαστικά. Είδαμε όμως ότι αυτό του ήταν και πολύ βαρύ και δεν βόλευε ιδιαίτερα, συνήθως το πέταγε κάτω. Μετά περάσαμε σε αυτή την επιλογή που είναι πιο Montessori based, που είναι το κλασικό, το σφινοπότηρο σε εμάς, βέβαια πάντα με επίβλεψη για να μην γίνει κάποιο ατύχημα και του ήταν πολύ πιο εύκολο να το πιάσει στο χεράκι του και με τη βοήθειά μου να το πιάσει και με τα δύο χεράκια και να πιει. Άρα είμαστε σε αυτήν εδώ εμείς την επιλογή. Έχω πάρει και κάποια άλλα τα οποία είναι διπλό το γυαλί και είναι λίγο πιο δύσκολο να σπάσει, γιατί αυτό κάποια στιγμή που το είχε ρίξει κάτω
έσπασε. Επίσης υπάρχει επιλογή να πιει το μωρό νερό από το μπουκάλι, δηλαδή από το μπουκάλι που πίνει γάλα να πιει και νερό. Και επίσης υπάρχει και η επιλογή των sippy cups, είναι με το καλαμάκι ή με το στόμιο που είναι λίγο πιο προς καλαμάκι, τέλος πάντων θα σας τα έχω εδώ να τα δείτε. Εμείς έχουμε επιλέξει το μικρό ποτηράκι γιατί βρίσκουμε ότι έτσι πίνει πιο εύκολα νερό. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές, μπορείτε να το ψάξετε, να ρωτήσετε και τον παιδιατρό σας. Εμάς εν τέλει έμαθε και με αυτό τώρα που είναι πιο βαθιά χωμένο στη λεπτή κινητικότητα και μπορεί να το πιάσει με τα χεράκια του έτσι, αλλά και πάλι είναι αρκετά βαρύ για αυτό το είδος ποτηριού και πάμε περισσότερο εδώ. Τώρα, αυτή η συνταγή που φτιάχνω για το ριζόγαλο είναι ουσιαστικά συνταγή για ριζόγαλο αλλά χωρίς ζάχαρη. Δεν διαφέρει δηλαδή από τα κλασικά ριζόγαλα και επιλέγω να μην βάλω ζάχαρη γιατί ο Βασίλης δεν μπορεί να φάει ακόμα ζάχαρη, ούτε αλάτι ούτε μέλι. Θα σας έχω εγώ από κάτω την original συνταγή του ριζόγαλου και εσείς απλά αφαιρείτε τα υλικά που δεν τρώει το παιδί σας. All I want in this whole life, a little red house and a country wife, a picnic table out on the lawn, a couple of kids and a couple of dogs. Work all day to 5:30, a chain link fence and a gravel drive, the wind chime ringing on my front porch, a brand new carpet on every floor. Λοιπόν, αυτό που ουσιαστικά έκανα με το ριζόγαλο είναι έφτιαξα μία δόση χωρίς ζάχαρη για το Βασίλη και μετά πρόσθεσα ζάχαρη και ανακάτεψα πάλι για εμάς. Είναι η πρώτη φορά βασικά που φτιάχνω ριζόγαλο, δεν έχω ξαναφτιάξει, άρα τώρα θα το αφήσω λίγο να κρυώσει και θα το βάλω ψυγείο. Καλέ, κοιτάξτε ποιος ξύπνησε. Δεν έχεις πιει καφέ ακόμα, έτσι καταλαβαίνεις. Έλειωσες λίγο στον ύπνο, θα έλεγε κανείς. Ναι. Έχει ξυπνήσει αυτός ο κύριος. Τώρα, σε λιγάκι, δηλαδή στις 2, θα φάμε. Για μας φτιάχνω φιλέτο κοτόπουλο με πουρέ. Και το μεσημεριανό θα είναι το ίδιο με το πρωινό, δηλαδή κομματάκια, το κοτόπουλο. Μας αρέσει πάρα πολύ το κολοκύθι. Είχε ανακαλύψει τελευταία ότι τα δόντια του βρίσκουν μεταξύ τους και κάνει αυτό το πράγμα συνέχεια. Αλλά δεν είναι καλό αυτό για τα δοντάκια μας. Θα μείνουμε κουτσοδόντιδες. Μαμά. Κάμερα. Εγώ είμαι η μαμά. Εγώ είμαι η μαμά. Εσύ είσαι ο Βασίλης. Μαμά. Κάμερα. Μαμά. Όλα είναι μαμά σε αυτό το σπίτι. Λοιπόν, αυτό που κάνω ουσιαστικά και με το μεσημεριανό είναι να του τα κόβω σε μικρά κομματάκια. Απλά στο μεσημεριανό προσθέτω και ελαιόλαδο φρέσκο και λεμονάκι. Τώρα, επειδή βλέπω ότι τον τελευταίο καιρό λίγο τον αγχώνει, λίγο δεν μπορεί να τα τρώει όλα μαζί, θα δοκιμάσω να του τα βάλω λίγα ναι, πάνω στον πάγκο του εκεί πέρα που τρώει, έτσι ώστε να τα φάει λίγο καλύτερα, μην τα πετάει τόσο κάτω. Θα δείξει. Άρα θα του βάλω πρώτα το κοτόπουλο και μετά τα λαχανικά και βλέπουμε. Γενικά έχουμε διαπιστώσει ότι τρώει πολύ καλύτερα όταν τρώμε και εμείς στο τραπέζι δίπλα του. Επομένως τώρα είναι η ώρα για μεσημεριανό. Περιμένω τον Νίκο να έρθει να φάμε και θα σας δούμε σε λίγο. Εφόσον φάγαμε, αλλάξαμε, καθαρίσαμε. Ναι, βέβαια, πάντα με βοηθάει στο καθάρισμα.
Έχει κάνει πόσες αλλαγές outfit, ούτε η Beyoncé να ήταν σε αυτό το βίντεο. Και θα πάμε μία βόλτα με το ποδήλατό μας. Γιατί έχει πολύ ωραίο καιρό έξω, έχει λίγο κρύο βέβαια. Ο κρύπουλας! Θα πάμε μία βόλτα με το ποδήλατο, έτσι να δούμε εδώ πέρα τι παίζει στις γειτονιές και να γυρίσουμε να κοιμηθούμε. Συμφωνείς? Λοιπόν, είναι 6 η ώρα και είναι η ώρα για να φάμε το απογευματινό μας, βεβαίως. Και το απογευματινό μας αυτό θα είναι το ριζόγαλο που φτιάξαμε το μεσημέρι. Ό,τι έχει να κάνει με φαγητό που τον ταΐζω εγώ, τον βάζω εδώ, στο τραπεζάκι αυτό και τον ταΐζω. Για να συνηθίζει σιγά σιγά το τραπέζι, την καρέκλα, όλα αυτά. Κάποιες φορές δεν πετυχαίνει αυτό το τραπεζάκι, επομένως επανερχόμαστε σε αυτό εδώ το καρεκλάκι, γιατί δεν γίνεται, καταλάβετε. Δεν ήθελε να φάει γιατί ίσφαζε και τον έβαλα τώρα για ύπνο. Κανονικά δεν γίνεται αυτό, αλλά δεν κοιμήθηκε το μεσημέρι, επομένως αλλαγή προγράμματος. Υπάρχει βέβαια και η επιλογή να θέλει να τον ταΐσει ο μπαμπάς του και όχι η μαμά του. Γιατί τέτοιοι είμαστε. Και εφόσον κουτσοφάγαμε το απογευματινό μας, γιατί εδώ πέρα ο κύριος το παίζει λίγο δύσκολος, τώρα ο Βασίλης θα πάει στον παππού και στη γιαγιά και εμείς θα βγούμε έξω, όπως κάνουμε μία φορά τουλάχιστον την εβδομάδα. Και το τελευταίο γεύμα του ουσιαστικά είναι γάλα, το οποίο το πίνουμε μια χαρά. Για απογευματινά μπορείτε να παίξετε είτε σε ριζόγαλο, είτε σε πόριτς με διάφορα φρούτα μέσα, είτε μπορείτε να κάνετε καγιανά, είτε τραχανά το γεμιστό, είτε αυγό με λάπτο, με φρυγανιά, όλα αυτά τα πάρα πολύ ωραία. Είναι ανάλογα στο τι έχει κάνει εισαγωγή το παιδί και το τι τρώει στο μήνα που είναι. Άρα οι επιλογές είναι άπειρες. Πάρε εσύ το μπρόκολο σου εδώ να παίξεις. Ευχαριστώ. Οι επιλογές είναι άπειρες ανάλογα σε τι φάση είστε και πάντα σε συνεργασία και σε επικοινωνία με τον παιδίατρό σας. Συμφωνείς? Δεν τρώω εγώ μπρόκολο, δεν μ' αρέσει. Άστο. Το ίδιο ισχύει και με τα μεσημεριανά. Δηλαδή το πιο εύκολο ever να σκεφτείς είναι τι θα φάμε εμείς για μεσημεριανό. Έπεσες! Τι θα φάμε εμείς για μεσημεριανό, βγάζεις μια μικρή μερίδα χωρίς αλάτι και καρικεύματα και τέτοια πράγματα. Πας καλέ, θα πέσεις. Έπεσες, έφυγες. Πάει να ζήσει τη ζωή του Βασίλης. Αυτά λοιπόν από τα γεύματά μας μέσα στην ημέρα. Μη μου κουνήσεις την κάμερα, σε παρακαλώ. Αυτά είναι τα γεύματα που τρώει ο Βασίλης μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Επίσης για σνακ μέσα στο απόγευμα ή κατά τη διάρκεια της ημέρας, αν δεν κοιμηθεί το πρωί και μέχρι να φάει το μεσημεριανό του, μπορούμε να παίξουμε είτε με κάποιο τόστ ή με κάποιο τυράκι τύπου τυροτρέλα, τύπου μπάμπιμπελ, τύπου τέτοια. Που και εμείς τώρα μπήκαμε σε αυτά. Πώς το είπα, φρυγανιά, ψωμάκι, τέτοια πράγματα. Ευχαριστώ που άνοιξες την όλη την κουκουβάγια να παίζει στο background. Άρα αυτά είναι τα γεύματά μας μέσα στην ημέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα μεγάλο like αλλά και ένα subscribe γιατί βοηθάει πολύ στο κανάλι μου. Αν δεν με ακολουθείτε στο Instagram, από κάτω στο κουτί της περιγραφής θα σας έχω το προφίλ μου για να με ακολουθήσετε και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.